Λοιπόν, αυτό είναι δοκιμαστικό, φίλε μου. Τώρα είναι 1:30 π.μ. Είμαι ο Πατσαβέλας από το Πατσαβέλας Channel. Αυτό που βλέπεις, το περιοδικό The Free Press, τώρα από το σινεμά, από τη Μάια. Εδώ έχει τους πρωταγωνιστές των Όσκαρ, από ό,τι βλέπεις. Λοιπόν, πάμε. Hotel Grand Budapest με τον Ralph Fiennes, αυτός που έπαιζε το Voldemort, στον επίμενο Κυπουρό επίσης και στον Άγγλο ασθενή. Τρομερή ηθοποιάρα, από τους πιο καλούς που έχουν υπάρξει ποτέ. Πάμε τώρα. The Imitation Game με τον Benedict Cumberbatch. Καλή ταινία. Εντάξει, με αυστηρότητα της βάζω 7. Στο ξαναπεί αυτό. Όχι ότι δεν εντυπωσιάστηκα, έτσι. Άλλο το ένα, άλλο το άλλο. Μ' άρεσε πάρα πολύ. Είναι και βιογραφική συν τις άλλες. Λοιπόν, εδώ είναι ο Μάικλ Κίτον, που πρωταγωνιστεί στην ταινία Birdman. Έχει στη συγκεκριμένη ταινία ανακηρυχθεί ως η πιο καλή του 2014, και το Interstellar εδώ δίπλα με το Μάθιου Μακόναχι. Από ηχητικά και τεχνικά εφέ είναι φοβερή, να τη δεις, στο συνιστώ. Τα άλλα όλα είναι μέτρια. Βασικά θα σου κάνω ένα review την επόμενη φορά. Αυτός εδώ, ο πάνω, που θέλω εδώ να επικεντρωθείς πάρα πολύ καλά, σου θυμίζει κάτι? Γιατί εμένα μου θυμίζει πάρα πολλούς. Έσπαγα το κεφάλι μου να θυμηθώ ποιος τον εωσφόρο είναι. Αυτός λοιπόν εδώ ο κύριος είναι ο Snowden, που πριν από 2-3 χρόνια είχε συγκλονίσει την Ιφίλιο με τις αποκαλύψεις που είχε κάνει, και τώρα του δίνει άσυλο ο Πούτινγκ. Ο Snowden που αποκάλυψε κάποια απόρριτα έγγραφα της CIA, της Homeland, της NSA, του FBI, αυτά. Λοιπόν, διέρευσε πάρα πολλά δεδομένα υπερυπολογιστών, μυστικών υπηρεσιών για παρακολουθήσεις κινητών τηλεφώνων και σταθερών σε πρεσβείες, υπουργεία, γενικότερα σε όλες τις χώρες ανά τον κόσμο. Είναι και εδώ φυσικά τον έχει σαν υποψηφιότητα για το καλύτερο ντοκιμαντέρ που γυρίστηκε το 2014. Δηλαδή αυτό εννοείται πως θα το κατεβάσω να το δω. Είναι must αν θες να μάθεις ποιοι μας κυβερνάνε και τι κάνουν και τι δίκτυο παρακολούθησης έχουν στήσει. Δηλαδή είναι κάτι το συγκλονιστικό. Λοιπόν, αυτό ήταν το δοκιμαστικό. Εγώ είμαι εδώ για το Πατσαβέλας Channel. Λοιπόν, την επόμενη φορά θα στείλω ένα πιο εμπεριστατωμένο βίντεο, εντάξει? Λοιπόν, άντε, φιλό, καλή νύχτα, γεια.